Με αφορμή τα τηλέφωνα που δεχθήκαμε εμείς για δύο δέντρα που κόπηκαν εκεί στις Μυρτιές, επισκεφθήκαμε τον Δήμαρχο να τον ρωτήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί υπάρχει μια μικρή αναστάτωση και μάλιστα και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Καλημέρα κύριε Δήμαρχε. Καλημέρα κύριε Μαγιώτη. Λοιπόν, καλή σας ημέρα. Καλησπέρα. Δύο δέντρα κόπηκαν στις Μυρτιές. Ευκάλυπτη. Ναι, ευκάλυπτη. Και οι πληροφορίες δικές μας λένε ότι πρόκειται να γίνει εκεί ένα μεζινάτικο από ένα συμπατριώτη μας. Πέρασε από την Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Για πείτε μας τι ακριβώς συμβαίνει και γιατί υπάρχει αυτή η αναστάτωση. Εγώ δεν θα κρίνω την αναστάτωση γιατί υπάρχει. Λέω όμως, ότι είναι πέρα για πέρα υποκριτική αυτή η αναστάτωση. Από όσους την διακοινώνουν, γιατί τηρήθηκαν όλες οι προβλεπόμενες διαδικασίες προκειμένου καταρχήν να κοπούν αυτά τα δύο δέντρα. Για να γίνει μία επιχείρηση. Και μάλιστα επιχείρηση συγκεκριμένη, βενζινάδικο. Για ένα βενζινάδικο θα γνωρίζετε ότι απαιτείται συγκοινωνιακός κόμβος που πρέπει να πληρεί συγκεκριμένες προδιαγραφές και να έχει ορατότητα και στην είσοδο και στην έξοδο. Αν θα επισκεφτείτε όλα τα βενζινάδικα της Καλλίνου που έχουν γίνει κατά καιρούς, θα δείτε ότι οι δενδροστοιχίες που υπήρχαν σε όλο το ανάπτυγμα του κόμβου έχουν αφαιρεθεί. Εγώ ρωτώ τώρα, όλους αυτούς τους ευαίσθητους, τώρα δεν δικαιούται ο Στέφανος ο Γερακιός να κάνει ένα βενζινάδικο, να δουλέψει ένας μηχανικός, κάποιοι μηχανικοί, ναι, για να κάνουν τη μελέτη, κάποιοι οικοδόμοι, μια επιχείρηση που θα απασχολεί προσωπικό και τώρα έδειξαν αυτή την υπέρμετρη ευαισθησία, την ώρα μάλιστα, που όταν έκανε την αίτησή του ο κύριος Γερακιός Στέφανος, εγώ τον υποχρέωσα και το έκανε εγγράφος ότι κόβοντας αυτά τα δύο δέντρα υποχρεώνεται με υπόδειξη δική μας να φυτέψει 20 δέντρα όπου εμείς του υποδείξουμε δέντρα της δικής μας επιλογής. Και τώρα λέω με την ευκαιρία αυτή, θα φέρω στο Δημοτικό Συμβούλιο πρόταση. Όποιος κόβει ένα δέντρο να το αντικαθιστά με τουλάχιστον 5 δέντρα της δικής μας υπόδειξης όσον αφορά το είδος του δέντρου και το πού θα φυτευτούν. Ναι. Άρα λοιπόν τα έκανε όλα με σύμφωνα πέρασε, με αυτό μας λέει. Πέρασε από Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Την ψήφισε η συμπολίτευση, ο κύριος Καβουράς ο Μιχάλης με την υπόδειξη ότι τα ψηφίζει αν είναι σε δημοτικό χώρο, ναι. Εγώ βέβαια επειδή ήταν στο όριο του δημοτικού χώρου, του δρόμου, ναι, και του επαρχιακού, απίφθηνα επιστολή στον κύριο έπαρχο και του λέω ο Δήμος μπορεί να παρεμβαίνει σε επίπεδο, ναι, δημοτικού, ναι, επαρχιακού δρόμου όταν πρόκειται για κλαδέματα, για ενέργειες που έχουν σχέση με τα δέντρα και λακκούβες, εγώ σας λέω, υπάρχουν λακκούβες επικίνδυνες. Θα περιμένω την περιφέρεια να μου δώσει τη δυνατότητα να πάω να βουλώσω τις λακκούβες. Ναι, εγώ θα τρέχω στην αστυνομία και στα δικαστήρια. Ναι. Λέω λοιπόν ότι το πρόβλημα, ναι, είναι το εξής. Κάποιοι να είναι αντικειμενικοί, διότι σε όλη την Καλλίνο, όπου γίνονται επιχειρήσεις που έχουν πρόσωπο τα οικόπεδά τους σε επαρχιακό ή δημοτικό δρόμο και ενοχλούν, τους εμποδίζουν τα δέντρα αυτά, κόβονται. Πρόσφατα, λίγο πιο κάτω από το νεκροταφείο της Λιμιώτισσας, έγινε μία επιχείρηση, κόπηκαν τα δέντρα, διότι θα γίνει μία επιχείρηση, θα δουλέψουν κάποιοι άνθρωποι. Δηλαδή, τι θέλουν να πούνε οι κύριοι αυτοί. Εξυπηρέτησε η Δημοτική Αρχή συμφέροντα μαζί με τον κύριο Στέφανο Γερακιό που του δώσαμε την άδεια με όλες τις νόμιμες διαδικασίες να τα κόψει. Άρα διαβάσατε τα σχόλια. Βέβαια τα παρακολουθώ, ναι, τα σχόλια. Αλλά ακούστε, θέλω να πω το εξής. Κάποιοι κύριοι που φαντάζονται διάφορα πράγματα ή βλέπουν ο συμφέροντα πίσω από κάθε δουλειά να έχουν την ίδια ευαισθησία πρόσφατα, πριν μερικούς μήνες. Δεν λειτουργήσε, δεν έγινε ένα άλλο βενζινάδικο λίγο πιο κάτω από τις ελιές.
καλώ κόπηκαν τα δέντρα. Ναι. Διότι έπρεπε να κοπούν για να γίνει το βενζινάδικο. Αυτό το βενζινάδικο του κυρίου Κυρακιού, πού ακριβώ θα γίνει, πού κόπηκαν τα δέντρα, κύριε Δημήτρη. Να πάτε με τον αντιδήμαρχο τον κύριο Ζωήνη να σα δείξει τα δέντρα. Ναι. Όπου και αν αυτά κόπηκαν, κυρία Ναϊδή, ναι, πρέπει να καταλάβετε ότι γίνεται μια νέα επιχείρηση αυτέ τι δύσκολε εποχέ. Ο άλλος επενδύει. Δηλαδή τι θα πούμε, επειδή υπάρχει δενδροστοιχεία δεν γίνεται καμιά δουλειά σε αυτόν τον τόπο. Αν θέλουμε αυτή την επιλογή να την κάνουμε. Αλλά εγώ επειδή δεν είμαι αυτής της λογικής, λέω στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, κόβεις ένα δέντρο, φυτεύεις 5 δέντρα. Γι' αυτό λέω στους υπερευαίσθητους συμπολίτες μας να δείχνουν την ίδια υπερευαισθησία για όλους όσους κάνουν επιχειρήσεις και κόβουν δέντρα, είτε αυτά βρίσκονται στον επαρχιακό δρόμο, είτε στον δημοτικό δρόμο. Άρα λοιπόν μας λέτε, για να κλείσουμε και την κουβέντα μας, ότι έγινε απόλυτα νόμιμα όλη αυτή η διαδικασία. Βεβαίωτατα και δικαιολογημένα κόπηκαν τα δέντρα, γιατί θα γίνει μία δουλειά. Εκτός εάν πάρει το Δημοτικό Συμβούλιο απόφαση και λέει δεν γίνεται καμία δουλειά επειδή υπάρχει δενδροστοιχεία και να τρώμε αέρα που πάλι στο έδωσαν τον τόπο. Αν οι υπερευαίσθητοι, οι συμπατριώτες μας το θέλουν αυτό, να το πούν δημόσια. Αλλά εγώ τους προκαλώ να πούν ποια συμφέροντα εξυπηρετούνται από αυτού του είδους τις ενέργειες. Πρώτα εξυπηρετούσαμε εμείς κάποιες άλλες δημοτικές αρχές συμφέροντα και τώρα, τότε δεν εξυπηρετούσαμε συμφέροντα και τώρα εξυπηρετούμε συμφέροντα. Έλεος δηλαδή. Να, θέλω να προσθέσω κάτι μόνο, ότι στο πρόσφατο ταξίδι στην Αυστραλία μου είχαμε εντύπωση όταν πήγαμε σε μια επιχείρηση. Ήταν σούπερ μάρκετ. Και επειδή ήταν συντασμάνια στο Χόμπαρτ και είδα ορισμένα πράγματα, ρώτησα μα πώς γίνεται να υπάρχει το κόψιμο το δέντρο εδώ που είστε πράσινοι. Ναι. Και είπε το εξής, ότι ο Δήμος εδώ του Χόμπαρτ επιβάλλει σε όλους τους επαγγελματίες για να πάρουν άδεια, αν δεν αντικαταστήσουν αυτά τα οποία κόβουν, άδεια δεν παίρνουν. Οπότε, αν το κάνετε αυτό, κύριε Δήμαρχε, είναι στη σωστή κατεύθυνση. Ένα κόβεις, πέντε θα φυτεύεις. Στην αίτησή του, ο κύριος Γερακιός, τον υποχρέωσα, δεσμεύτηκε και τώρα ο κύριος Ζωήδης θα τον καλέσει να γίνει η επιλογή των δέντρων και το σημείο που θα φυτευτούν τα δέντρα. Και στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο θα υπάρχει ρήτρ, θέμα. Ένα κόβεις, πέντε φυτεύεις δέντρα της δικής μας αρεσκίας και της δικής μας θέσης όσον αφορά την η επιλογή της θέσης να είναι από εμάς. Άρα λοιπόν να τελειώνει αυτό το παραμύθι, αυτοί οι υπερευαίσθητοι ας ηρεμήσουν λίγο και τις ευαισθησίες τους ας τις δείχνουν για άλλο είδους ζητήματα. Ευχαριστούμε κύριε Δημαρχέ. Να είστε καλά.